έχω εδώ ένα μαύρο χαρτόνι, δύο μαύρα χαρτόνια, ένα πράγμα που δεν ξέρω τι είναι. Αυτά είναι ταινίες που βγάζει αυτό και κολλάς αυτά εδώ, το μπροστά και από εδώ στο πίσω, και ανοίγεις αυτό και γίνεται βιβλίο. Μετά έχω εδώ διάφορα πραγματάκια που αυτά μπορώ να τα κολλήσω εδώ μέσα, και θα δω ποια μου αρέσουν. Αυτά είναι πράσινα σκηνάκια, δύο, κάτι λωρίδες, χρωματιστές, κομμένα σε διάφορα σχήματα και μεγέθη, όπως αυτό. Έχω αυτό που λέει εδώ γραμματοχυμός και διάφορα πράγματα. Έχει αυτά εδώ και από εδώ. Έχει ένα χαρτόνι, νομίζω, χαρτόνι. Μετά έχει διάφορα τέτοια σχέδια και αυτά. Αυτό εμένα μου άρεσε πάρα πολύ γιατί έχει νότες. Αυτό έχει γράμματα αγγλικά. Αυτό είναι πουά. Αυτό είναι με διάφορα ωραία σχέδια. Και αυτό είναι με μικρά κυκλάκια. Και έχει εδώ κάτι χαρτόνια που νομίζω ότι βγάζει αυτό και κολλάει. Έχει και αυτά εδώ τα χαρτόνια. Χαρτόνια? Ναι, κάπως έτσι. Άρα τα βάζω και αυτά. Λοιπόν, μ' άρεσαν πάρα πολύ.